είναι 8 το πρωί, μόλις τώρα έχουμε ξυπνήσει, έχω φτιάξει το καφεδάκι μου. Στην γεια σας φίλοι μου αγαπημένοι. Πριν σας πω τα νέα μου που δεν είναι και τόσο ευχάριστα, γι' αυτό και δεν είχαμε μετά από το ταξίδι μας στην Καλαμπάκα που πήγαμε και συγκεκριμένα τα μετέωρα που σας τράβηξα και σας ανέβασα. Από εκεί και πέρα δεν είχαμε κανένα βίντεο, αλλά θα σας εξηγήσω στην πορεία του βίντεο για ποιο λόγο δεν είχαμε βίντεο μετά από το ταξίδι μας στην Καλαμπάκα που σας το ανέβασα. Θέλω να σας δείξω ένα προϊόν που αγόρασα εχθές. Είναι μία πούδρα για τα μαλλιά. Τη βάζεις στη ρίζα, κάνεις χωρίστες και βάζεις στη ρίζα, βάζεις ελάχιστο, πάρα πολύ λίγο. Μοιάζει σαν αλατιέρα γιατί έχει μπροστά τις τρύπες. Βλέπετε, έχει μπροστά τις τρύπες. Όταν κάνετε το styling σας με το πιστολάκι σας, πρέπει τα μαλλιά σας να είναι εντελώς στεγνά. Βάζετε αυτό το προϊόν στις ρίζες και κάνετε μασάζ στις ρίζες για να φύγει αυτή η ασπρίλα που θα δείτε στις ρίζες σας. Το πήρα από τα μαγαζιά OG, ήταν αρκετά καλή η τιμή του, γύρω στα 4 ευρώ το πήρα. Είναι των 20 γραμμαρίων, είναι πάρα πολύ καλό. Χτες που έφτιαξα τα μαλλιά μου και το έβαλα αυτό εδώ το προϊόν, επειδή μου έπεσε λίγο παραπάνω, ήταν στις ρίζες μου λίγο κολόδες, αλλά θέλει πάρα πολύ ελάχιστο. Την επόμενη φορά που θα το βάλω στα μαλλιά μου, θα το βάλω στα χέρια μου, στα δάχτυλά μου, στις άκρες των δαχτύλων μου και θα το περάσω. Αυτό μπαίνει μόνο στις ρίζες και όχι στις άκρες. Και μόλις το βάλετε και κάνετε το styling, το χτενισμά σας όπως το θέλετε, θα σας δώσει όγκο και θα κρατήσει. Μπορείτε το χτενισμά σας να το κλειδώσετε με λακ, αλλά να μην ψεκάσετε από πολύ κοντά, διότι μετά αυτή η πούδρα θα λασπώσει. Αλλά θέλει από μακριά, από 30 εκατοστά, έτσι σαν σύννεφο να μπει η λακ σας από πάνω. Είναι αυτό εδώ πέρα. Και το πήρα από τα μαγαζιά OG και είναι των 20 γραμμαρίων. Και θέλω να σας πω ότι είναι καταπληκτικό το προϊόν αυτό, διότι εχθές το δοκίμασα, γι' αυτό και σας το προτείνω. Πάμε να πιούμε άλλη μία γουλιά καφέ, να σας πω τι έγινε. Εχθές με παίρνει ο άντρας μου τηλέφωνο και μου λέει ότι βλέποντας το ίντερνετ είδε ένα όνομα στα κυδιώσιμα, ένα όνομα του κουμπάρου μας. Εμείς πολλές επαφές τελευταία με τον κουμπάρο μας δεν είχαμε αρκετά χρόνια, διότι είχε φύγει για τη Γερμανία, από εκεί και πέρα δούλευε αρκετά, επομένως δεν είχαμε πολλές επικοινωνίες, αλλά μάθαινα από τη μητέρα του ότι είναι καλά, ότι περνάει καλά εκεί πέρα. Μετά από πολλά χρόνια που ήταν στη Γερμανία, γύρισε εδώ στην Ελλάδα και μάθαμε ότι εκεί στη Γερμανία έπαθε κατάθλιψη και γι' αυτό γύρισε στην Ελλάδα. Βέβαια να σας πω ότι πολλά χρόνια ο κουμπάρος μας έπινε, προσπαθήσαμε να του πούμε να το κόψει, αλλά δεν άκουγε κανένα ναι. Έτσι όταν γύρισε, βέβαια και στη Γερμανία έπινε αρκετά, όταν σας λέω αρκετά, και όταν γύρισε εδώ πέρα συνέχισε να πίνει. Βέβαια βρήκε μια δουλειά, στη δουλειά του δεν έπινε, αλλά αργότερα μετά τη δουλειά του έπινε πάρα πολύ. Κάποια στιγμή έπαθε ανακοπή καρδιάς, τον σώσαμε, τον πήγαμε στο νοσοκομείο, όχι εμείς, αλλά οι γονείς του τον πήγανε στο νοσοκομείο, τον σώσανε και ο γιατρός του είπε στον ύπνο του να φοράει μάσκα οξυγόνου, διότι δεν είχε οξυγόνο στα πνευμόνια του. Ο κουμπάρος μας ούτε μικρός είναι, ούτε μικρό παιδί είναι, δεν άκουγε κανέναν. Οι γονείς του τον είχαν και ο αδελφός του από κοντά, αλλά τι να το κάνεις από κοντά, μπορεί κάποιος να είναι μαζί σου από το σπίτι, μόνο στο σπίτι και όχι όταν κάποιος θα βγει έξω, θα πάει κάπου σε ένα μπαράκι, θα πάει κάπου μια βόλτα, δεν μπορεί συνέχεια να είσαι από κοντά του. Συγγνώμη φίλοι μου αγαπημένοι, δεν μπορείς να είσαι από κοντά του, ούτε να τον κυνηγάς συνέχεια.
Γι' αυτό και είχε πάθει την ανακοπή καρδιάς στο αυτοκίνητο την πρώτη φορά και τη δεύτερη φορά τελείωσε ο άνθρωπος, πήγε εκεί ψηλά, ήταν μόλις 59 χρονών, γι' αυτό δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα ότι ο κουμπάρος μας έχει πεθάνει. Δεν μπορώ να το βάλω στο μυαλό μου, γι' αυτό όταν τον είδα δεν του είπα ούτε το αντίο, ούτε τίποτα δεν του είπα, απλά μόνο τον είδα και με πιάσαν τα δάκρυα, γιατί δεν μπορούσα να το συνειδητοποιήσω ότι αυτός ο άνθρωπος πέθανε από το ξερό του το κεφάλι, επειδή έπινε πάρα πολύ από το ξερό του το κεφάλι, γιατί μπορούσε να πάει από τοξίνωση, να γίνει καλά και όχι να πεθάνει. Ήτανε μόλις 59 χρονών. Μόλις γύρισε από τη Γερμανία, είχαν στρώσει τα πράγματα, είχε βρει μια δουλίτσα, αλλά το ποτό είναι ποτό. Και δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω και να καταλάβω ότι αυτός ο άνθρωπος πέθανε. Νομίζω ότι ακόμα είναι εδώ πέρα και ας μην τον βλέπω και ας μην έχω επικοινωνία μαζί του και ας μην, απλά να ξέρω από τη μητέρα του ότι είναι καλά, ότι δουλεύει και ότι υπάρχει σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω. Γι' αυτό, φίλοι μου αγαπημένοι, δεν σας ανέβασα κανένα βίντεο μετά από το βίντεο που σας ανέβασα το ταξίδι στα μετέωρα που πήγαμε, γιατί δεν είχα το κουράγιο να σας ανεβάσω το βίντεο. Δεν μπορούσα να το συνειδητοποιήσω. Με πόνεσε τόσο πολύ που πέθανε από το ξερό του το κεφάλι και είμαι οργισμένη γιατί κάποιος μπορεί να πεθάνει από το ξερό του το κεφάλι και όχι από κάποια αρρώστια. Εντάξει, κάποιος να πεθάνει από μια αρρώστια, από κάτι, από την κακιά αρρώστια κάποιος να πεθάνει, εντάξει, το δέχομαι, το παραδέχομαι, αυτό. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω κάποιον όταν πεθαίνει από το ξερό του το κεφάλι. Δεν μπορώ να τα καταλάβω. Όμως να μην σας μαυρίζω την ψυχή, αυτά είναι τα δικά μας και ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας και να σας πω για ποιο λόγο δεν είχαμε βίντεο. Ας πιούμε μια γουλιά καφέ. Στο σημερινό βίντεο θα έχουμε σούπερ μάρκετ haul. Πρώτα όμως θα καθαρίσω λίγο την κουζίνα. Δεν έχω πάρα πολλά, απλά όπως καταλαβαίνετε δεν είχα όρεξη ούτε να πλύνω τα πιάτα ούτε να καθαρίσω τα κατσαρολικά μου. Δεν έχουν μείνει πάρα πολλά, 3-4 κατσαρολικά και κάποια πιάτα στο νεροχύτη έχω για να πλύνω. Όμως για να μην μείνουμε χωρίς βίντεο θα σας δείξω τι πήρα από το σούπερ μάρκετ Μέρε. Είναι αρκετά τα πράγματα, επομένως για να μην καθυστερούμε πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Πήγαμε στο Μέρε και πήραμε κάποια πράγματα από εκεί πέρα, όπως βλέπετε. Δεν είναι μόνο αυτά που πήραμε, αλλά δεν μου χωρούσαν εδώ πέρα, επομένως θα σας δείξω πρώτα αυτά που είναι της κατάψυξης, κάποια πράγματα του ψυγείου, για να τα βάλω γρήγορα στο ψυγείο και στην κατάψυξη, και μετά θα σας δείξω και τα υπόλοιπα. Πρώτα απ' όλα πήραμε αυτόν εδώ τον βραστήρα. Ο δικός μας ο βραστήρας που έχουμε δεν έχει χαλάσει ακόμα, αλλά είναι στα στάδια πάλι ο βραστήρας μας να χαλάσει, και επειδή το βρήκαμε σε μεγάλη προσφορά αυτόν εδώ το βραστήρα, έκανε 7 ευρώ, επομένως είπαμε να το πάρουμε. Πάντα όποτε πάω στο σούπερ μάρκετ Μέρε παίρνω και κάποια πράγματα για μένα. Όπως βλέπετε παίρνω σερβιέτες, είναι πανφτινές, είναι πάρα πολύ καλές, τις έχω δοκιμάσει. Επομένως όποτε πάω στο Μέρε για να έχω στόκ, παίρνω σερβιέτες από εκεί πέρα που κοστίζουν το πακετάκι μόλις 72 λεπτά και τις επώνυμες τις σερβιέτες τις παίρνουμε 3 με 4 ευρώ και είναι και με φτερά. Πήρα, φίλοι μου αγαπημένοι, όπως βλέπετε πίσω υγρό για τα πιάτα. Έχει 2 μάρκες στο Μέρε υγρό για τα πιάτα. Έχει αυτό που βλέπετε εδώ πέρα στο πάγκο και έχει νομίζω των 4 ελίτρων. Των 4 ελίτρων, φίλοι μου αγαπημένοι, είναι αρκετά καλό για τα υγρά, για το υγρό των πιάτων. Όμως όταν το βάζετε σε μία λακανίτσα με ζεστό νερό και πλένετε τα πιάτα σας, όχι κατευθείαν όταν το βάζετε
σφουγγαράκι σας, διότι δεν κάνει αφρό όταν το βάζετε κατευθείαν στο σφουγγαράκι σας. Να πρέπει να βάζετε και να ξαναβάζετε. Όταν το βάζετε στη λεκανίτσα και με ζεστό νερό και πλένετε τα πιάτα, είναι αρκετά καλό. Αυτό όμως το υγρό για τα πιάτα, αυτό εδώ πέρα, εχτες το δοκίμασα, διότι εχτες πήγαμε στο σούπερ μάρκετ Μέρε και σήμερα σας τραβάω αυτό εδώ το βίντεο. Έκανα αρκετό αφρό και είμαι πολύ ευχαριστημένη. Κάθε φορά που πάμε στο σούπερ μάρκετ Μέρε, παίρνουμε και χαρτί κουζίνας, είναι αρκετά καλό, είναι μεγάλο και κοστίζει μόλις 1 € και 61 λεπτά. Πάμε της κατάψυξης τα πράγματα που πήρα, διότι πρέπει να τα βάλω γρήγορα στην κατάψυξη. Πήραμε αυτά εδώ τα μπιφτέκια κοτόπουλου, δεν τα έχουμε ξαναπάρει. Είχαμε πάρει τα μπιφτέκια με τον ανάμεικτο τον κιμά, ήταν αρκετά καλά, δεν μπορώ να πω, αλλά αυτή τη φορά δεν τα βρήκαμε και επομένως πήραμε του κοτόπουλου αυτό εδώ πέρα. Πήραμε και πλοκάμια οχταποδιού, πήραμε 2 συσκευασίες πλοκάμια οχταποδιού. Θα τα κάνω, τη μία τη συσκευασία λέω να την κάνω στο φούρνο και την άλλη τη συσκευασία λέω να την κάνω με κοφτό μακαρονάκι. Πήραμε βέβαια τα παναρισμένα, τα σνίτσελ κοτόπουλου, μας αρέσουν πάρα πολύ, επομένως τα πήραμε, να τα βάλω λίγο στην άκρη. Όπως βλέπετε εδώ πέρα πήραμε και μπακαλιάρο, στρόγγυλο αυτό τον μπακαλιάρο, το φιλέτο. Τον έχουμε ξαναπάρει και φυσικά πήραμε φτερούγες μπιο που μας αρέσουν πάρα πολύ, γι' αυτό και τα πήραμε πίσω. Όπως βλέπετε πήραμε τυρί Edam εδώ πέρα για τα τοστάκια μας και αυτή τη φορά πήρα σε φέτες μπριζόλα χοιρινή, νομίζω ότι είναι χοιρινή ή είναι του κοτόπουλου, περιμένετε να δω, να μην σας πω. Δεν λέει, αλλά λέει μπριζόλα catering. Δεν ξέρω αν είναι χοιρινή, αν είναι του κοτόπουλου. Αλλά πήρα αυτήν εδώ για να τη δοκιμάσω. Πήρε ο άντρας μου κονσέρβα σκουμπρί σε λάδι και έναν τόνο που και αυτόν τον έχουμε ξαναπάρει και τον έχουμε δοκιμάσει. Πήραμε παντζάρια που είναι ήδη έτοιμα, είναι στον ατμό, μόνο τα καθαρίζεις από τη φλούδα και τα βάζεις στη σαλάτα σας. Βέβαια πήρα το αγαπημένο μου γιαούρτι, το πλήρες, αυτό εδώ πέρα, πήραμε 2 συσκευασίες. Δεν μπορώ να σας περιγράψω στη γεύση του, δεν ερουλιάζει, είναι καταπληκτικό. Και φυσικά πρώτη φορά πήραμε σκληρό τυρί γκούτα, τριμμένο για τα μακαρόνια μας και βέβαια πήραμε 2 συσκευασίες λευκό τυρί, αυτό που παίρνουμε πάντα από το σούπερ μάρκετ Μέρε. Πάω να τακτοποιήσω όλα αυτά και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Πήρα εδώ πέρα βούτυρο, είναι βούτυρο αγελάδος με 85% λιπαρά ή 80%. Με 82 συγγνώμη, τα 100 τα λιπαρά εδώ πέρα. Είναι καταπληκτικό αυτό το βούτυρο, το παίρνω και το ξαναπαίρνω. Πήραμε και για κάποιες μέρες που θα έχουμε τις λιγούρες μας για να μην τρώμε ό,τι να είναι. Πήραμε χαλβά, είναι των 800 γραμμαρίων, πήραμε με κακάο, πήραμε και χυμό λεμονιού όταν ξεμένουμε από λεμόνια για να έχουμε ένα χυμό λεμονιού. Πήραμε και ρεβίθια αποφλιωμένα, είναι πάρα πολύ καλά, επομένως τα ξαναπαίρνουμε. Πήραμε ρύζι μπασμάτι εδώ πέρα του 1 κιλού, φυσικά και πήραμε και κρυθαράκι με λαχανικά αποξηραμένα. Αλλά όταν βρεθείτε στο σούπερ μάρκετ Μέρε, άμα δεν σας αρέσει η πολύ έντονη γεύση στα κρυθαράκια σας, τότε δεν σας συνιστώ να το πάρετε, διότι έχει πολύ κουρκουμά, κάτι τέτοιο έχει μέσα, μπαχαρικό, που αν δεν σας αρέσει, σας λέω ξανά, η έντονη γεύση, να μην το προτιμήσετε να το πάρετε. Πήραμε και τις χυλοπίτες μας, φυσικά πήραμε πίτες για σουβλάκια που εκεί πέρα είναι πάρα πολύ νόστιμες. Βέβαια ξανά πήρε ο άντρας μου τις κονσέρβες του, αυτή τη φορά πήρε ντόλμαδάκια και καλαμπόκι και πήρα και αυτά εδώ τα μπαχαρικά.
το μείγμα για το κοτόπουλο που είναι αυτό εδώ πέρα, δίνει καταπληκτική γεύση, αλλά και ξανά πήρα και μείγμα λαχανικών. Αυτά εγώ δεν τα βάζω μόνο στο κοτόπουλο, ειδικά το μείγμα μπαχαρικών για το κοτόπουλο, αλλά το βάζω στις σούπες μου, το βάζω όταν κάνω κρυθαράκι, όταν κάνω ρύζι, για να δώσει μια ιδιαίτερη γεύση. Αλλά και το μείγμα των λαχανικών το βάζω παντού, σχεδόν σε όλα τα φαγητά μου το βάζω. Ένα κουταλάκι του γλυκού, εκτός από την ψαρόσουπα πήραμε και ένα ξύδι, το κανονικό το ξύδι, διότι το λευκό το είχα και πρώτη φορά πήρα αυτές εδώ τις τορτίγες που είναι με σπανάκι. Θα τις δοκιμάσουμε και σε ένα επόμενο βίντεο θα σας πω αν μας άρεσαν ή όχι. Και φυσικά πήραμε και τα αγαπημένα μας τα αγκουράκια τουρσί που μας αρέσουν πάρα πολύ. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, σας περιμένω όλους στα σχόλια για να τα πούμε. Επομένως κάπου εδώ φίλοι μου αγαπημένοι θα σας αφήσω. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα νέο βίντεο που θα έρθει πάρα πολύ σύντομα στο κανάλι μας.